Μήπως πρέπει να ανέβει? Όχι. Το μικρόφωνο υπάρχει, πολύ ωραία. Καλησπέρα σε όλο το πάνελ. Είναι μικρόφωνο. Βέβαια. Το λόγο έχει ο κύριος Χιαζής. Την καλησπέρα μου. Συγχαρητήρια για όλη αυτή την εκδήλωση. Ευχαριστώ πολύ. Έρχομαι από Χαλκίδα. Ήταν μια συγκλονιστική εμπειρία. Οφείλω να ομολογήσω. Είμαι ένας γονιός ο οποίος έχει ζήσει πολλές ιστορίες και το γεγονός ότι μεγάλωσα ένα μη βιολογικό μου παιδί και το γεγονός, τα καταθέτω αυτά, και το γεγονός ότι το πρώτο μου παιδί γεννήθηκε 6 μέρες πριν το διαζύγιο της γυναίκας μου. Αντιλαμβάνεσαι ότι έχω περάσει όλες τις ιστορίες. Και το τρίτο κομμάτι ήταν ο χωρισμός. Υποθήκανε πάρα πολλά. Θέλω να συγκεντρώσω λίγο τις σκέψεις μου, γιατί η συναισθηματική μου φόρτιση είναι πάρα πολύ μεγάλη. Υπόθηκαν πάρα πολλά δυνατά πράγματα, τα οποία εμένα με άγγιξαν. Και οι τρεις συνάδελφοι, ο κύριος Ανδρικόπουλος, κύριος Καρακώστας, κυρία Παπαδοπούλου, κυρία Γεωργίνη. Κυρία Γεωργίνη, με κάνατε και έκλαψα. Με κάνατε και έκλαψα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, δυστυχώς η γονική αποξένωση, αν δεν θεσμοθετηθεί, θα διαιωνίζεται όλο αυτό το πρόβλημα. Τα πινάκια των δικαστηρίων θα είναι με όλο οικογενειακό δίκαιο. Δεν ξέρω τι άλλο μπορώ να πω. Πρέπει να... και βεβαίως δεν είναι μόνο οι αποφάσεις των δικαστηρίων. Είναι από εκεί και πέρα η ατιμωρησία των αποφάσεων των δικαστηρίων. Αυτό θα ήθελα να τονίσω λιγάκι. Σας ευχαριστώ πολύ. Τηρήσατε το χρόνο, κύριε Κυριαζή. Ο επόμενος, ποιος είχε σηκώσει το χέρι? Σηκώστε την κυρία, και ήταν μάλιστα και η πρώτη, ζητώ συγγνώμη, που είδαν. Το μικρόφωνο σας και το όνομα. Ευχαριστώ. 9 χρόνια αποξενωμένη γιαγιά, με χιλιάδες δικαστικές αποφάσεις, δεκάδες, να μην πω χιλιάδες, υπέρ της επικοινωνίας του παιδιού μου, χωρίς να υπάρχει καμία ενδοοικογενειακή βία, να τηρεί συστηματικά τη διατροφή και να μην βλέπουμε τα παιδιά 9 χρόνια. Κάποιος ευθύνεται. Και βέβαια όχι εμείς. Θεωρώ ότι η αποκλειστική επιμέλεια είναι έγκλημα διαρκείας, με στρογγυλή σφραγίδα του κράτους. Και επίσης ότι οι αποφάσεις δεν είναι υποχρεωτικές σε όλους. Και οι γονείς να δίνουν τη διατροφή, είμαι υπέρ, και οι γονείς να βλέπουν υποχρεωτικά τα παιδιά τους που τα εγκαταλείπουν τις μητέρες, και οι πατέρες να βλέπουν υποχρεωτικά τα παιδιά τους όταν χωρίζουν. Η ισότητα είναι σε όλα τα μέρη. Ευχαριστώ. Και εμείς ιδιαιτέρως, σημαντικά τα όσα είπατε. Το επόμενο ποιο ζήτησε? Με τη σειρά που τους βλέπω, συγχωρείτε αν κάνω λάθος. Ο κύριος... Το θέμα που θίχτηκε για τα οικογενειακά δικαστήρια, συγχαρητήρια βέβαια για όλο το όνομά σας. Σουλδάτος Νεκτάριος. Δεν είμαι αρμόδιος, αλλά ούτε δικαστές είναι αρμόδιοι βέβαια, όπως προλέχθη. Το θέμα, την ισορροπία μεταξύ απόρριτου και διαφάνειας. Δηλαδή, εννοείται ότι πρέπει να υπάρχει το απόρριτο, αλλά δεν μπορεί το παιδί να μην έχει γνώση και οι έχοντες στη γονική μέριμνα είναι οι εκπρόσωποι του παιδιού. Δεν μπορεί να γίνονται και κλεισμένων των θυρών και με μυστικούς φακέλους οι δίκες. Ευχαριστώ. Ενδιαφέρουσα προσέγγιση. Ο επόμενος ποιος είναι? Καλησπέρα. Συγχαρητήρια. Ζαχαράτος Γιάννης. Έχω κάνει κάποιες σημειώσεις, έτσι άκουγα με προσοχή όλους τους ομιλητές. Έχω σημειώσει τα ονόματα κάποιων ομιλητών, μου έκανε εντύπωση κάποια πράγματα που είπαν. Ο κύριος Ζελαδογιάννης, δεν ξέρω αν είναι πια μαζί μας, μπορεί να έφυγε. Μιλούσε για την αλλαγή του τόπου διαμονής του παιδιού. Μου έκανε εντύπωση η λέξη ισορροπία. Νομίζω ότι
τουλάχιστον στην Ελλάδα, δεν φαίνεται να υπάρχει ισορροπία ως προς αυτό. Γιατί έγινε αναφορά στις υποχρεώσεις που απορρέουν από την επιλογή ενός γονέα να απομακρυνθεί από τον τόπο με τον οποίο διέμενε με τον άλλο γονέα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει σήμερα κάποια συνέπεια για τον γονέα που έχει την αποκλειστική επιμέλεια. Διατηρεί όλα τα δικαιώματα και όλες τις... έχει όλη την ευθύνη για το παιδί. Ο άλλος γονέας που απομακρύνεται δεν έχει κανένα δικαίωμα στο να διεκδικήσει, να μοιραστεί με τον άλλον τις υποχρεώσεις που απορρέουν από τη δική του απόφαση, και τα ελληνικά δικαστήρια νομίζω συνηγορούν σε όλο αυτό. Η κυρία Περάκη μας μίλησε για δικαιώματα επικοινωνίας και το ότι πλέον είναι υποχρέωση. Εγώ δεν το βλέπω να είναι υποχρέωση, και μάλιστα υπάρχουν και αποφάσεις που αμφισβητούν την έννοια της υποχρέωσης. Η υποχρεωτικότητα της στην επικοινωνία δεν φαίνεται να εφαρμόζεται, αν και θα έπρεπε, γιατί ο γονέας που δεν βλέπει το παιδί του δεν είναι κατάλληλος γονέας. Το παιδί πρέπει να είναι και με τους δύο γονείς. Σχετικά με την έννοια του τεκμηρίου του χρόνου, είναι τόση συζήτηση. Τελικά υπάρχει τεκμήριο, και αφού είναι τόσο γενικόλογη αυτή η προσέγγιση, γιατί τέθηκε από τον νόμο, γιατί δεν εφαρμόζεται αυτό το τεκμήριο, γιατί είναι υποσυζήτηση, δεν έχω καταλάβει ακόμα. Και ένα τελευταίο για την κυρία Παπαδοπούλου, έχει βγει έξω, είπε για το ψυχομετρικό τεστ, πρέπει να υπάρχει ψυχομετρικό τεστ έτσι ώστε να ελέγχει την καταλληλότητα των γονέων. Θα πρέπει, αν αυτό ποτέ εφαρμοστεί, να είναι δεσμευτικός προς το δικαστή και όχι στην ελεύθερη κρίση του. Αυτά έχω να πω. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε. Βραχύτατες και επικεντρωμένες οι παρεμβάσεις. Ποιος άλλος θα ήθελε? Ναι. Βεβαίως, να μιλήσει και από το Zoom. Ας δώσω αυτή τη στιγμή αμέσως και όταν είναι έτοιμο θα μας ειδοποιήσετε. Έτσι, ο επόμενος δηλαδή. Θα δώσω πρώτα το λόγο. Όχι, είχε ζητήσει πρώτα το λόγο. Όχι, είχε ομιλήσει ο κ. Αθανασόπουλος, επομένως θα είναι δευτερολογία. Εσάς είναι πρωτολογία σας. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Γιώργος Ολάμπρου. Είμαι πρόεδρος του Ελληνικού Ινστιτούτου Κοινής Ανατροφής. Να δώσω και εγώ συγχαρητήρια με τη σειρά μου και στην Οργανωτική Επιτροπή του Εξαιρετικού Συνεδρίου και σε όλους τους ομιλητές για τις πολύ ενδιαφέρουσες τοποθετήσεις τους. Θέλω να μιλήσω λίγο για τον νόμο 4800, τον οποίο άκουσα να θεωρούμε όλοι εξαιρετική τομή και ρηξικέλευθο, και ένα νόμο που καταργεί επιτέλους τις διακρίσεις μεταξύ των βιολογικών γονέων των τέκνων. Τι θα περιμέναμε λοιπόν από έναν τέτοιο νόμο που θεσπίζει τη συνεπιμέλεια ως κανόνα? Θα περιμέναμε να βλέπουμε αποφάσεις συνεπιμέλειας. Αποφάσεις ισόχρονης συνεπιμέλειας, αποφάσεις συνεπιμέλειας που το παιδί θα διαμένει κατά κύριο λόγο με τον πατέρα, και αποφάσεις συνεπιμέλειας που το παιδί θα διαμένει κατά κύριο λόγο με τη μητέρα του. Τι βλέπουμε στην πράξη, έτσι, γιατί έχουμε επαφή με δεκάδες, με εκατοντάδες γονείς? Βλέπουμε αποφάσεις στη συντριπτική τους πλειοψηφία που εξακολουθούν να αποδίδουν την αποκλειστική επιμέλεια στη μητέρα. Βλέπουμε κάποιες αποφάσεις ανισόχρονης συνεπιμέλειας που το μεγαλύτερο μέρος του χρόνου πάλι το παιδί το περνά στο σπίτι της μητέρας του. Και από εκεί και πέρα, οι αποφάσεις ανισόχρονης συνεπιμέλειας που δίνουν το παιδί να διαμένει το παιδί στην οικία του πατέρα είναι ελάχιστες. Είναι στατιστικό παράδοξο να συναντήσουμε κάποια τέτοια, όπως και την αποκλειστική επιμέλεια στον πατέρα. Το ερώτημα λοιπόν που τίθεται από τη στιγμή που μιλάμε για μια κοινωνία χωρίς έμφυλες διακρίσεις, και δεν πρέπει να φοβόμαστε τις λέξεις, είναι στην Ελλάδα ποιος επιτέλους θεωρεί τον πατέρα γονέα δεύτερης κατηγορίας? Είναι ένα γεγονός το οποίο προκύπτει από τη δικαστηριακή πρακτική. Είναι πραγματικά, πρέπει να αποδεχτούμε ότι ως βιολογικό φύλο είμαστε κατώτεροι ως προς την εκπλήρωση των γονεϊκών μας καθηκόντων? Μας θεωρούν οι δικαστές, η ειδική ψυχικής υγείας, η κοινωνία? Είναι θεώρηση ή είναι πραγματικότητα? Αυτό είναι το ερώτημά μου, είναι ρητορικό. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, αν είναι έτοιμο το Zoom, αμέσως, Ευάγγελε, κυρία Αθανασόπουλε, μια μικρή παράκληση να προηγηθεί και σου, επειδή δόθηκε η σύνδεση, μια μικρή παράκληση από το Zoom συνδεόμεθα και σας ακούμε. Το όνομά σας, συγγνώμη. My name's Joan Bloch Zaynor. I'm from the United States, in particular Southbury, Connecticut. Thank you. You have the floor. Okay. I have a program that I created called 3 Strikes, You're Out. Basically, it only allows 12 weeks and 3 chances for the parents to comply. Each strike
has value, and that value with each strike. So that we're giving a system for the judges to work with, that they can get validly what's going on. By the way, I'm getting a back echo off of my. Okay, it stopped. So that's one thing. The other thing is, I truly believe all financial matters should not be in family court. They belong in civil court, regular civil. If there's a charge of a criminal case, a criminal charge, that belongs in criminal court, not in family court. Judges in family court should not be dealing with this stuff. And I think family court should be about mediation, and the mediators need to be an attorney and a psychologist. Somebody trained not only in regular psychology, but child psychology. We might get a lot further and not be spending so much money, because now we've got some appropriate people in place. Back to that 3 strikes, by the way, that can be tailored to fit any case. And I can talk about it more at another time. Thank you very much. I applaud you. We have not a very good connection. The first point was unclear, but the second point has become already clear. Indeed, whether or not we shall have a family court is a counterpoint. Okay, let's... The third thing, the first thing I said was about a program I have called 3 Strikes. Indeed, there's actually a problem of economic analysis of family law, but nevertheless, the president has not the authority to have his own speech. So I turn the floor to the next speaker. Ευχαριστώ, κύριε καθηγητά. Με αφορμή την εισήγηση της κυρίας Παπαδοπούλου. Επί της αρχής δεν έχω καμία αντίρρηση σε έναν πιο ενεργό ρόλο, βέβαια, των ψυχιάτρων και των ψυχολόγων. Και η κυρία Παπαδοπούλου συστήνει τη σύσταση, βέβαια, και όχι μόνο η κυρία Παπαδοπούλου, ειδικών δικαστηρίων, οικογενειακών δικαστηρίων και συμμετοχή προφανώς στην διαμόρφωση της δικαιοδοτικής κρίσεως και των ψυχολόγων, των ψυχιάτρων. Το ερώτημα είναι το εξής, γιατί ως μη δήμον θα ήθελα να μου λυθεί η απορία αυτή. Αν υπάρχει, επειδή έκανε λόγο για ένα τεστ το οποίο πρέπει να περνούν οι γονείς που αντιδικούν, αν υπάρχει ομοφωνία στην επιστήμη, στην οικία επιστήμη, αν δηλαδή μπορούμε να μιλάμε για ήδη διαμορφωμένους κοινώς αποδεκτούς κανόνες του κλάδου της ψυχιατρικής ή της ψυχολογίας, ή αν είναι τέτοια η διαφωνία που και το κράτος θα δυσκολεύεται να επιλέξει και ο δικαστής θα βρίσκεται ενώπιον του διλήμματος αν θα επιλέξει τη μία ή την άλλη σχολή. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς. Πράγματι, ίσως η κυρία Παπαδοπούλου να απαντήσει. Ναι, και εγώ τότε, λοιπόν, αν μου επιτρέπετε, κυρία Παπαδοπούλου, εγώ βλέπω 2 θέματα τα οποία είχατε ζητήσει το λόγο. Όχι. 2 θέματα κυρίως μας απασχόλησαν. Το ένα είναι το θέμα της εξαναγκαστότητας, δηλαδή, παρακαλώ, ναι, της enforceability. Και η αλήθεια είναι ότι το δίκαιο έχει ένα παιδαγωγικό ρόλο, ο οποίος δεν εκδηλώνεται άμεσα. Έτσι. Πράγματι, παλιά ήταν ρες το παιδί, το είπατε, και ακόμη και όταν έπαψε να είναι ρες, η αναγκαστική εκτέλεση μια φορά και ένα καιρό τέτοιων διαφορών ήταν όμοια με το εμπραγμά του δικαίου, δηλαδή ο δικαστικός επιμελητής αφαιρούσε το τέκνο όπως το κινητό πράγμα και σήμερα δεν είναι, ευτυχώς. Αυτό όμως αμέσως θέτει και κάποια όρια την αναγκαστική εκτέλεση, έτσι. Αυτό είναι το τελείως τυπικό φορμαλιστικό επιχείρημα. Το βασικότερο είναι οι άνθρωποι, οι οποίοι δεν αλλάζουν από τη μια στιγμή στην άλλη. Το υπενήθηκε ίσως γλαφυρότερα και η μόνη κυρία Γεωργίνη. Έτσι. Το δεύτερο που εγώ ήθελα να θέσω, εύστοχα τα ερωτήματα του κ. Θανασόπουλου, να απαντήσει είναι το εξής. Το ψυχομετρικό αυτό τεστ φαντάζομαι ότι δεν οδηγεί στο να καταδικαστεί εντός εισαγωγικών ο ένας ή ο άλλος γονέας ως παράφρον. Απλώς ενδεχομένως ως ακατάλληλος και θα έλεγα προσωρινά. Απόκειται στον ίδιο του τον εαυτό. Αλλά αυτό εσείς να μας απαντήσετε. Έτσι.
Λοιπόν, έχετε τον λόγο. Σας ευχαριστώ πολύ έτσι για τις ερωτήσεις. Είναι πράγματι ενδιαφέρουσες. Θα ήθελα να απαντήσω πρώτα στον κύριο Αθανασόπουλο. Κύριε Αθανασόπουλε, εγώ στην δική μου οπτική ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια, από το 2012, με τα θέματα της γονικής αποξένωσης και με τα επίχειρα στην πραγματικότητα και συναισθηματική αλλά και οικογενειακή, σχεσιακή πραγματικότητα. Θα σας πω ότι δεν μίλησα καθόλου για οικογενειακά δικαστήρια. Δεν πιστεύω ότι ακόμα και ένας δικαστής που θα έχει εξειδικευτεί στο οικογενειακό δικαστήριο μπορεί πραγματικά και πρέπει, ταπεινή μου άποψη, να κρίνει και να αξιολογήσει να καθορίσει μάλλον τη συνέχεια των οικογενειακών σχέσεων. Αυτό είναι το ένα. Στο θέμα του ψυχομετρικού εργαλείου που πράγματι πρότεινα και ανέφερα, ναι, βεβαίως υπάρχουν ψυχομετρικά τεστ, τα οποία είναι κοινώς αποδεκτά. Θα σας δώσω ένα πολύ πολύ απλό παράδειγμα. Το ψυχομετρικό τεστ που γίνεται αυτή τη στιγμή στους στρατιωτικούς, στη σχολή Ικάρων, που διερευνάται. Θα έπρεπε. Παντού θα έπρεπε. Λοιπόν, είναι συγκεκριμένα ψυχομετρικά τεστ, συμφωνημένα, θεσμοθετημένα, που μετράνε τα χαρακτηριστικά της προσωπικότητας και την ικανότητά του να επιτελέσει αυτό για το οποίο γίνεται το τεστ. Δηλαδή, αν έχει την ικανότητα να γίνει στρατιωτικός, αν αντέχει στην πίεση, αν αντέχει στο στρες, αν αντέχει στον φόβο. Μας περιπτώσει, αυτά είναι λυμμένα από την επιστήμη της διερεύνησης της ψυχικής υγείας. Αυτό λοιπόν το συγκεκριμένο ψυχομετρικό τεστ που προτείνω εγώ δεν είναι ότι έχω κάποιο κατά νου. Βεβαίως, λέω το εξής. Κρίνεται ένας γονέας ακατάλληλος και συνήθως αυτή η ακαταλληλότητα στηρίζεται σε ψευδείς κατηγορίες της αντίπερα πλευράς και σε μία, αν θέλετε, τακτική που έχει, νομική τακτική που έχει καθιερωθεί, η οποία στηρίζεται σε copy-paste δικόγραφα, όπου στα δικόγραφα αυτά αναφέρονται τα ίδια ακριβώς πράγματα, προκειμένου να αποδειχθεί ένας γονέας ότι είναι ακατάλληλος. Ωραία. Λέω λοιπόν ότι στην περίπτωση που κάποιος κατηγορείται ότι είναι ακατάλληλος, να μπορεί να προστρέχει σε ένα κέντρο που να κάνει το συγκεκριμένο τεστ, το κοινά αποδεκτό, το θεσμοθετημένο τεστ. Γιατί και σήμερα κάνουν ψυχομετρικά τεστ. Αν εγώ φέρω το τεστ προσωπικότητας, πάω στο δικό μου ειδικό ψυχικής υγείας, όπου είναι κατάλληλος και επιτρέπεται να κάνει το συγκεκριμένο ψυχομετρικό τεστ που μου λέει λοιπόν αν εγώ λειτουργώ υποκαθεστώς πίεσης ή αν δύναμε να είμαι crisis manager, λέω τώρα ένα παράδειγμα, και ο άλλος φέρει ένα ψυχομετρικό τεστ που εξετάζει άλλα πράγματα, είναι απόλυτα φυσιολογικό αυτά τα δύο τεστ να μην ταυτίζονται και απόλυτα φυσιολογικό ένας δικαστής, ο οποίος στην καλύτερη περίπτωση μπορεί να έχει ακούσει τι σημαίνει ψυχομετρικό τεστ, να βγάλει μια απόφαση. Γι' αυτό λέω, ένα συγκεκριμένο, αυτό το τεστ θα δημιουργηθεί μέσα από έναν διεπιστημονικό διάλογο. Γιατί ξέρετε, η ικανότητα ενός ανθρώπου δεν κρίνεται μόνο από τον ειδικό ψυχικής υγείας. Είναι πάρα πολλά τα επιστημονικά πεδία και αναδύονται διαρκώς καινούργια επιστημονικά πεδία, τα οποία συνεργαζόμενα μπορούν να έχουν ένα τέτοιο αποτέλεσμα. Για να συνεχίσω σε αυτό το θέμα, είχα παρακολουθήσει ένα συνέδριο της ψυχοιατροδικαστικής εταιρείας και είχαν αναφέρει 120, δεν θυμάμαι τον αριθμό, διαφορετικών τεστ προσωπικότητας. Αν επιλέξουμε το ένα ή το άλλο, ερευνούμε διαφορετικές πλευρές της προσωπικότητας. Αν δεν έχουμε το ίδιο τεστ για όλους, δεν μπορούμε να τα συγκρίνουμε. Τι νόημα έχει να πάω ένα τεστ στο δικαστήριο που να με δείχνει καθόλου καλό, ενώ μπορεί να έχω κάποιο άλλο το οποίο δεν το αναδεικνύει. Άρα πρέπει να συγκρίνονται όμοια πράγματα. Και αυτό θα πρέπει να γίνεται από κάποια αρχή, όπως γίνονται τα εμβόλια, όπως γίνονται κάποιος λέει ποιο εμβόλιο θα κάνουμε κατά της γρίπης. Και επίσης, Γιάννη, μου επιτρέπετε εδώ, γιατί το ξέχασα προηγουμένως.
Με ρωτήσατε, κύριε καθηγητά, αν το να υποβληθεί ένας άνθρωπος στο ψυχομετρικό τεστ σημαίνει ότι, και δεν το περάσει, αντιλαμβάνομαι, σημαίνει ότι de facto έχει κάποια διαταραχή. Όχι, αλλά είναι μία πρώτη ένδειξη που θα υποψιάσει τον άνθρωπο που κάνει το ψυχομετρικό τεστ και να παραπέμψει κάποιον. Πει, κοίταξε, βρε άνθρωπε. Εγώ σας ρώτησα τι γίνεται με σένα. Τελειωτικό. Όχι, δεν είναι τελειωτικό σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση, γιατί εξελισσόμαστε. Αν μου επιτρέπετε να συνεχίσω σε αυτό, το θέμα δεν είναι το κάνω εγώ γιατί κατηγορούμε και θέλω να δείξω ότι δεν είμαι αυτός για τον οποίο λένε. Πήγαινε και εσύ να το κάνεις, άμα μπορείς, να δούμε και εσύ τι αποτελέσματα θα βγάλεις. Από εκεί και πέρα μετά είναι θέμα του δικαστή να δει αν θα διατάξει πραγματογνωμοσύνη ή ό,τι άλλο πρόκειται να κάνει. Γιατί με αυτά ασχολούμαστε κάθε μέρα στα ακροατήρια. Αν μου επιτρέπετε να συνεχίσω λίγο στο θέμα. Σήμερα αυτά που λέμε, η Επιτροπή των Ειδικών δεν είναι μέλλον, δεν είναι επιθυμία μας, είναι νομική πραγματικότητα που δεσμεύει την Ελλάδα. Όλες οι οδηγίες, ο ΙΕ, η Επιτροπή των Δικαιωμάτων του Παιδιού, το λένε. Να πάρουμε ένα απλό παράδειγμα. 2101 του 1992 λέει ότι το παιδί λέει τη γνώμη του αν έχει την ωριμότητα και την ικανότητα διάκρισης. Discretion. Γιατί το λέει αυτό? Διότι δεν αρκεί να έχει ηλικία. Πρέπει να έχει την ικανότητα να έχει τη δική του γνώμη μη επηρεασμένη από άλλους. Ποιος θα κρίνει αυτό το πράγμα? Ο πρόεδρος στην έδρα ή θα το κρίνει ο επιστήμονας ψυχικής υγείας? Γι' αυτό βγήκανε όλα τα... Και επίσης, όπως ακούσαμε προηγουμένως και την κυρία Τσεφλακάνου, ότι το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο θέλει να ακούει τη γνώμη του παιδιού. Αλλά ποιος θα ακούσει τη γνώμη του παιδιού? Στο δωματιάκι της Ευελπίδων, στα 5 λεπτά στο πόδι και κλεισμένων των θυρών από ανεκπαίδευτους ανθρώπους. Παρακολουθούσα προγράμματα το πώς προετοιμάζουν ψυχικά οι επιστήμονες ψυχικής υγείας τα παιδιά για να πάνε σε συνέντευξη στην Πορτογαλία, παραδείγματι, θα μας τα πούνε στο Διεθνές Συνέδριο. Πώς δίνεται η γνώμη του παιδιού? Είναι σαν ένα δωματιάκι, σαν σπίτι, σαν ένα απλό δωμάτιο. Δεν είναι δικαστήριο. Είναι αίθουσα δικαστηρίων που διαμορφωμένη σε δωμάτιο. Κάθονται οι 3-4 επιστήμονες που θα πάρουν τη συνέντευξη του παιδιού, περνάει τυχαία και ο δικαστής δίθεν από εκεί και γίνεται μια διεπιστημονική με παρουσίαση του τι θέλει το παιδί και αν αυτή η γνώμη του. Ακόμα και σε μικρά παιδιά έχουν τα επιστημονικά εργαλεία για να το κάνουν. Όλα αυτά δεν είναι η πραγματικότητα της δίπλα πόρτας. Θα τα ακούσουμε αν πάμε, έχουμε συγκριτικές παρουσιάσεις στο Διεθνές Συνέδριο, το οποίο είναι Διεθνές Συνέδριο, ακούσαμε μόλις μας συνδέθηκε η κυρία Τζον, από την άλλη μεριά της Αμερικής. Όχι από την Αμερική, από την απέναντι μεριά προς τον Ειρηνικό. Μας ακούνε τούτη στιγμή από όλο τον κόσμο. Και αυτή είναι η αξία της πρωτοβουλίας που έχει πάρει το ICSP για να μπορέσει να ανταλλάξει πληροφορίες. Και είναι όλοι προσκεκλημένοι στη συνέχεια στο συνέδριο για να τα ακούσουμε και να τα ζήσουμε. Ιντερνετικά ή διαζώσεις. Να παρατηρήσω, θα το έκανα σαν ερώτηση, αλλά για να μην σας κρατάω επί μακρόν. Λέμε λοιπόν ότι είναι αόριστος νομική έννοια το βέλτιστο συμφέρον του παιδιού. Αυτό όρισε ο νομοθέτης. Γιατί να μην μπορεί να το ορίσει ο νομοθέτης? Λέει πουθενά το Σύνταγμα ότι ορίζει κάπου το Σύνταγμα το βέλτιστο συμφέρον του παιδιού, ώστε να δικαιούται ο δικαστής να κρίνει τη συνταγματικότητα του ορισμού που έδωσε ο νομοθέτης? Όχι, διαφωνώ κάθετα. Το μόνο βέλτιστο συμφέρον του παιδιού είναι αυτό που ορίζει το 1511, νομίζω. 1500, ναι. Είναι αυτό που ορίζει ο αστικός κώδικας. Βέβαια, το βέλτιστο συμφέρον του παιδιού είναι και ένα θέμα αρχής και είναι διαδικαστικός κανόνας, όπως επίσης και μια βέλτιστη πρακτική που ακολουθείται. Δηλαδή, έχει πολλαπλές έννοιες. Και μιλάμε για βέλτιστο συμφέρον του παιδιού. Ο αστικός κώδικας έχει γράφτηκε το 1983, το Σύνταγμα το 1975, όμως το 1991 κυρώθηκε η Διεθνή Σύμβαση, που μιλάει για βέλτιστο συμφέρον του παιδιού. Το ότι πήρε ο αστικός κώδικας το βέλτιστο συμφέρον του παιδιού σημαίνει ότι προσχωρεί σε μια κατεύθυνση που κήρυξε το μεγαλύτερο, ανώτερο και από το Σύνταγμα, και λένε ότι θέλουν οι συνταγματολόγοι, το μεγαλύτερο διεθνές κείμενο που έχει κυρωθεί στον πλανήτη μας. Δεν υπάρχει άλλη σύμβαση με περισσότερες υπογραφές και περισσότερη προχώρηση και με μηχανισμό παρακολούθησης της εφαρμογής του. Έχει όργανο διεθνούς ελέγχου για την εφαρμογή της σύμβασης και μιλάνε για το βέλτιστο συμφέρον του παιδιού, το οποίο το εξειδικεύουν σε διεθνή κείμενα πολυσέλιδα, πολλών σελίδων. Για να μην πω πολλά, μόνο μια κουβέντα ακόμα. Πιστεύω ότι ο νέος αστικός κώδικας δεν εφαρμόζεται. Και δεν εφαρμόζεται για πρώτα απ' όλα γιατί εμείς δεν τον έχουμε διαβάσει. Μιλάμε σήμερα εδώ.
μιλώντας για θέματα συνεπιμέλειας, μιλάμε για αναθέτω την επιμέλεια. Ποιος αναθέτει? Το έκανε ο νόμος μια και καλή. Στην περίπτωση μια υπόθεση που ξεκινάει σήμερα, εκ του νόμου, χωρίς δεύτερη συζήτηση, έχουμε κοινή γονική μέρημνα, επιμέλεια και φροντίδα. Λέμε, πάμε να ζητάμε το δικαστήριο από επιμέλεια. Δεν μπορεί να το κάνουμε αυτό το πράγμα, είναι κόντρα λέγε. Πρέπει να ζητήσουμε παρέκκληση ή αφαίρεση γονικής μέρημνας. Γιατί δεν μιλάμε σωστά? Ο λόγος για τον οποίο δεν προχωράμε, λέμε λοιπόν, ρυθμίζει το δικαστήριο. Από πού και σου ρυθμίζει το δικαστήριο? Δεν θα βρείτε ούτε μία φορά στον αστικό κώδικα τη λέξη ρυθμίζω. Αυτό το ρυθμίζω, όπως υπήρχε παλιότερα. Το ρυθμίζω το κρατάει ο κώδικας μόνο και μόνο για τους γονείς. Μόνο οι γονείς ρυθμίζουν. Ο δικαστής επιλύει διαφωνίες και ελέγχει για τυχόν λόγους παρέκκλησης. Και οι διαφωνίες πώς θα επιληθούν? Με τους τρόπους που προείπαμε. Δεν θα επεκταθούμε σε αυτό. Επίσης, μιλάμε τώρα, λέει, ακούω να λένε τώρα άνθρωποι σήμερα, να βλέπω τα παιδιά. Να τα δει ο θείος τα παιδιά, να τα δει ο νονός τα παιδιά. Τα παιδιά τα μεγαλώνουν οι γονείς. Και οι δύο από το ίδιο ή από διαφορετικά σπίτια. Έχει σημασία η δική μας η ορολογία. Δεν μπορεί να μιλάμε για τα ίδια πράγματα, να χρησιμοποιούμε τις ίδιες λέξεις. Μιλάμε για κάτι άλλο, μιλάμε για ένα παρελθόν. Θα μπορούσα να επεκταθώ πολύ σε αυτά. Αλλά νομίζω ότι το μήνυμα είναι ότι το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να διαβάσουμε και να αναλογιστούμε αυτά τα οποία προφέρουμε προς τα έξω. Όλοι όσοι πιστεύουμε ότι το μέλλον του παιδιού, η ανατροφή του παιδιού από δύο γονείς είναι αυτό που θέλει η κοινωνία μας. Είναι κάτι το οποίο δεν το ζητάει ο νόμος. Η σημερινή κοινωνία το επιβάλλει αυτό και δείτε έξω τι κάνει ο κόσμος σήμερα. Και όλα αυτά που γράφει ο νόμος δεν είναι για τα δικά μας τα παιδιά. Τα παιδιά μας, τα δικά μου τα παιδιά μεγαλώσαν σε μια εποχή αποκλειστικής επιμέλειας. Με αποκλεισμό. Τα παιδιά των παιδιών μας είναι αυτά τα οποία θα υποφεληθούν, γιατί θα μπορούν χωρίς ενδιασμό, χωρίς δεύτερες σκέψεις, από νεαρά ηλικία, από τότε που κλείνουν όριμοι, με τον καλό του σύντροφο να κάνουν το παιδί τους, όπως είναι και η μόδα τώρα και πριν παντρευτούν κιόλας, και χωρίς να παντρευτούν, να το μεγαλώσουν και να ξέρουν ότι αν πάει κάτι στραβά, οι δύο γονείς θα είναι οι σύμμαχοι για να μεγαλώσουν το παιδί τους. Και αυτό το πράγμα μας το έχει προσφέρει ο αστικός κώδικας σήμερα. Και είναι στο χέρι όλων εμάς για να το διαδώσουμε. Ευχαριστώ. Εμείς σας ευχαριστούμε για όλες τις προσπάθειες και για την παρέμβαση σας βεβαίως, και τώρα νομίζω ότι ήρθε η ώρα της εκπλήξεως, την οποία εσείς μάλλον εσείς θα την πραγματώσετε, κύριε Παπαρηγόπουλε. Μήπως λοιπόν θα αντιφωνήσεις, αγαπητή Ιωάννα, την έκπληξή σου? Τώρα κάτι έχει να σου προσφέρει λοιπόν ο κύριος. Τώρα θα δεις, για να δούμε αν είσαι αισιόδοξη με το δώρο σου. Ήθελα να σας πω σε όλους, όπως το ξέρετε και έχει ακουστεί, ότι χάρη στις πολύ μεγάλες προσπάθειες της κυρίας Κονδύλη έχει ενωθεί όλη η επιστημονική κοινότητα της χώρας, 3 νομικές σχολές από τα 3 πανεπιστήμια της χώρας, 3 νομικές σχολές της χώρας, από κάθε ειδικότητα, μας ακούνε από όλο τον κόσμο, και όλα αυτά χάρη στον συντονισμό, την πρωτοβουλία και το όραμα της κυρίας Κονδύλη. Το όραμα είναι να μεγαλώνει το παιδί και οι δύο γονείς χωρίς συγκρούσεις, με αγάπη, με εκτίμηση και με αρχές που ο πολιτισμός μας επιβάλλει. Θα ήθελα λοιπόν με την ευκαιρία και σαν αντιπρόεδρος της οργάνωσης που διοργανώνει σήμερα, αλλά και σαν θέλω να ελπίζω ότι με τιμά και η φιλία σαν φίλος της κυρίας Κονδύλη, να την βραβεύσουμε σήμερα για όλη αυτή τη συμβολή της και τη μεγάλη πρωτοβουλία. Θα μου επιτρέψετε να σας δείξω, να επιδείξω σε όλους ένα σύμβολο. Είναι ένα σύμβολο, ένα έμβλημα, ένα βραβείο. 2 πουλιά ταΐζουν μαζί και εκ περιτροπής και μαζί τα μικρά πουλάκια. Είναι το σύμβολο της κοινής ανατροφής όλων των παιδιών, και τον οποίο με τιμή, με χαρά το αφιερώνουμε στην κυρία Κονδύλη, γιατί είναι ο εκφραστής αυτής της ιδέας, αυτής της πολιτισμικής αξίας. Και θα σας συνοδεύεται από ένα κείμενο στα λατινικά, ίσως χρόνος και με τους 2 γονείς, στο όνομα των παιδιών, στο όνομα του νόμου και για την υγεία και το καλό των παιδιών. Κυρία Κονδύλη. Όπως είδες, για σέκελα ειδούν τα πουλιά. Εδώ. Το μικρόφωνο.
Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι γιατί είναι ένα δείγμα αγάπη. Το θεωρώ βέβαια πολύ μεγάλη υπερβολική ανταπόδοση. Εγώ ήθελα να είναι το καλός έχει του συνεδρίου. Ένα συνέδριο το οποίο έχει μία σωστή βάση και μία βάση που τι λέει, ότι ένα παιδί το κάνουν δύο γονείς, πρέπει να μεγαλώσει και από αυτούς τους δύο γονείς. Μόνο να κάνω μία μικρή διαφοροποίηση. Άκουσα πάρα πολλούς ανθρώπους που είναι στενοχωρημένοι με τον νέο νόμο. Λοιπόν, κοιτάξτε, ο νέος νόμος δεν είναι επανάσταση, έτσι. Είναι ένα βήμα ή δύο βήματα προς τη σωστή κατεύθυνση. Δεύτερο πράγμα. Άρα, λοιπόν, να μην τα περιμένουμε όλα. Δεύτερον τώρα, η ερμηνεία και η εφαρμογή του νόμου, ναι, έχει πολλά τέλος πάντων τροτά, αλλά ξέρετε τι, για τον 1,5 χρόνο που στην πραγματικότητα εφαρμόζεται ο νόμος, πρέπει να δούμε και τις δυνάμεις της αδράνειας. Δηλαδή, πρέπει κανείς να το σκέφτεται με αισιοδοξία. Ο αγαπητός φίλος Γιάννης λέει ότι τα παιδιά, η επόμενη γενιά θα επωφεληθεί. Όχι, εγώ νομίζω από αυτή τη γενιά θα επωφεληθούν από τις επόμενους μήνες, αρκεί να υπάρχει μία πίστη στο ότι αυτό θα... Να σκητούρει. Ναι, όχι να σκητούρει μόνο. Και όχι και οφορούμενοι μόνο. Και αυτοί που θα εκδικάσουν υποθέσεις στους επόμενους μήνες, τα επόμενα χρόνια, θέλει βέβαια μία υπομονή. Να πω ότι χάρηκα πολύ ότι ο κ. Στυλός Ανδρικόπουλος έχει προσχωρήσει τη δική μου λεκτική απόδοση, γονική και όχι γονεϊκή αποξένωση. Δεν είναι μόνο τα παιδιά που κακοποιούνται και η λέξη στην Ελλάδα. Οπότε κάνουμε μία προσπάθεια. Δικαϊκή που λένε. Ναι, δικαϊκή και όχι δικαιική και πολλά άλλα. Λοιπόν, οπότε θεωρώ δηλαδή ότι με κοινή έτσι, προσπάθεια, αγάπη και πίστη σε αυτό το πράγμα, σιγά σιγά θα γίνει κατανοητό. Ξέρετε τη συνεπιμέλεια, τη φοβούνται πάρα πολύ. Δεν ξέρω ότι θα είναι διαλυτική της οικογένειας. Ενώ εγώ αντιθέτως πιστεύω ότι όταν γίνει κατανοητό είναι υποστηρικτική της οικογένειας. Γιατί όταν η νομοθεσία υπερβολικά υποστηρίζει το ένα από τους δυο, δηλαδή πώς να σας πω, όπως η υπερβολική εύνοια προς τον επιζώντα σύζυγο κατέληξε η πλουσιότερη Ελληνίδα, η Μαριάννα Ράτση, να μην παντρευτεί, διότι τελικά η υπερπροστασία του επιζώντος καταλήγει κατά του γάμου. Το ίδιο συμβαίνει και με την υπερπροστασία του ενός μέρους όταν πρόκειται για την διάσπαση έγκαμη συμβίωση. Γιατί φανταστείτε, όταν ένας από τους δύο ξέρει ότι θα πάρει τα παιδιά. Γιατί έχει ένα ορισμένο φύλλο. Φύλλο εννοώ με ύψιλον και δι. Συγγνώμη, με ύψιλον και ένα λάμπτο, αυτό έτσι. Δεύτερον, αν εξαιτίας των παιδιών πάρει την οικογενειακή στέγη, που μπορεί να ανήκει ιδιοκτησιακά στον άλλον. Και αν πάρει και μία μεγάλη διατροφή, τότε βέβαια η ερώτηση δεν είναι γιατί χώρισε. Η ερώτηση είναι γιατί τόσα χρόνια έμενε παντρεμένος, αφού μπορούσε να έχει τα πάντα και έχοντας και την ελευθερία του. Επομένως, και κυκλώματα δηλαδή που μπορεί να σας πω, φοβούνται τη συνεπιμέλεια ότι θα διαλύσει την οικογένεια. Όχι, δεν τη διαλύσει. Θα την στηρίξει γιατί θα την τοποθετήσει σε ορθότερη βάση. Το πιστεύω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αύριο θα ακούσουμε την κυρία Κονδύλη να παρουσιάζει τον ελληνικό νόμο στο αντίστοιχο ξενόγλωσσο στο τμήμα για του συνεδρίου και ευχαριστούμε θερμά και για αυτή την προσφορά. Εγώ ευχαριστώ, δεν έχω λόγια. Γιάννη, να σε φιλήσω. Με τη λήξη της συνεδριάσεως.